Γεια σας και πάλι! Άλλο ένα Σάββατο, άλλο ένα βίντεο μάθημα. Σήμερα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τη μαθήτριά μας Μαρία. Η Μαρία μας ρώτησε τι σημαίνει η λέξη κατάρτιση και πώς χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη στα ελληνικά. Η λέξη αυτή έχει δύο σημασίες και θα πρέπει να εξηγήσουμε δίνοντας διάφορα παραδείγματα. Λοιπόν, πάμε να εξηγήσουμε τη λέξη αυτή. Η κατάρτιση σημαίνει την οργάνωση των στοιχείων σε ένα οργανωμένο σύνολο. Για παράδειγμα, έχω 100 παιδιά σε ένα σχολείο και εγώ τα καταρτίζω σε τάξεις ανάλογα με την ηλικία τους ή το επίπεδό τους. Λέμε πολλές φορές η κατάρτιση των καταλόγων για τους υποψηφίους των εξετάσεων. Λέγοντας αυτή την πρόταση, εννοούμε ότι όλα τα ονόματα των υποψηφίων μπήκαν σε καταλόγους οργανωμένα ανάλογα με το θέμα στο οποίο θα εξεταστούν. Η δεύτερη σημασία της λέξης αυτής έχει να κάνει με το πόσο καλή γνώση ενός αντικειμένου έχει κάποιος. Πόσο καλά γνωρίζει ένα επάγγελμα ή κάποιο τομέα. Πάμε να δούμε κάποια παραδείγματα για να καταλάβετε καλύτερα τι εννοώ. Μπορείτε να πείτε ότι ο νέος γιατρός στο νοσοκομείο έχει υψηλή κατάρτιση στον τομέα του. Έκανε σπουδές σε 3 διαφορετικά πανεπιστήμια ψηλού επίπεδου. Ένα άλλο παράδειγμα είναι ο Κώστας έχει άριστη κατάρτιση στο επάγγελμά του. Δηλαδή έχει σπουδές και ικανότητες που άλλοι δεν έχουν. Βλέπετε λοιπόν ότι η λέξη αυτή έχει δύο πολύ διαφορετικές σημασίες και πρέπει να προσέξετε πώς να τη χρησιμοποιείτε. Αυτά είχαμε για σήμερα. Ελπίζω να κατάλαβε τώρα η Μαρία τη χρήση αυτής της λέξης και να μπορεί τώρα να την χρησιμοποιήσει όταν βρίσκεται στην Ελλάδα. Ευχαριστώ όλους εσάς που μας παρακολουθείτε και μας υποστηρίζετε. Τα λέμε σύντομα. Γεια χαρά!